Κρητών Ηλιούπολης, που μας ανοίξατε το σπίτι σας και που δεχτήκατε να μας πείτε κάποια πράγματα για τη ζωή σας και για την τέχνη την οποία υπηρετείτε τόσα χρόνια με μεράκι. Οπότε ελπίζω να μην σας κουράσω με κάποιες ερωτήσεις που θέλω να σας κάνω. Ασφαλώς, ευχαριστώ. Χαίρομαι που έχω ανθρώπους που ενδιαφέρονται για την παράδοση, γιατί με το να ασχοληθώ με αυτό το θέμα, και εγώ μου κάνει ευχαρίστηση όταν κάνω μια τέτοια συζήτηση. Ωραία. Θα θέλαμε να μας πείτε κάποια πράγματα για τα παιδικά σας χρόνια, λίγα λόγια. Γεννηθήκατε στο Ασκήφου. Ναι. Μέχρι 7 χρονών. Μέχρι 7 χρονών μείνατε εκεί. Μείναμε εκεί. Έτυχε ατύχημα στον πατέρα μου, οπότε δεν μπορούσε να ζήσει εκεί και φύγαμε και ήρθαμε Χανιά. Και σε αυτό το διάστημα ζήσαμε στη Χρυσοπηγή. Εκεί μεγάλωσα και πάντα εκεί το μέρος θέλω και πηγαίνω τις Κυριακές. Τώρα είναι μοναστήρι, πριν είχαμε καλόγερους εκεί και τώρα είναι γυναικείο. Δυσκολευτήκατε να προσαρμοστείτε από το χωριό, από ένα πολύ απομονωμένο μέρος? Σε μικρό παιδάκι, στα 7 μου χρόνια ήταν τόσο, δηλαδή έκανα μια τάξη, πήγα στο χωριό. Αλλά πηγαίναμε τα πρώτα καλοκαίρια, πηγαίναμε στο χωριό και μέναμε το καλοκαίρι. Οπότε δεν αποκοπήκατε τελείως? Ναι, ακριβώς. Πάντα είχα την επαφή, γιατί οι συγγενείς πηγαίναμε και για τους συγγενείς και μετά και σαν μεγάλοι είχαμε πάντα επαφή με το χωριό. Και εντάξει, στον αφορά. Και αργότερα, όταν ήρθε η ώρα όταν ενηλικιωθήκατε, αποφασίσατε να σπουδάσετε στην Αθήνα. Ναι, είχα μπει στην βιομηχανική. Για ένα νέο κορίτσι της εποχής εκείνης, θα πρέπει να ήταν μια πολύ επαναστατική πράξη να πάει στο πανεπιστήμιο σε μια άλλη πόλη και να μορφωθεί. Την εποχή εκείνη πηγαίνανε, πολλοί πήγανε. Υπήρχαν και άλλα κορίτσια στην εποχή σας? Ναι, ήταν και από συμμαθητές, συμμαθήτριες. Πήγαινα μεικτό σχολείο, εμπορική σχολείο, εδώ τέλειωσα. Και ήταν και αγόρια και κορίτσια. Και μάλιστα, εγώ τον πρώτο χρόνο δεν έδωσα στην σχολή. Είχα δώσει τον πρώτο χρόνο που τελειώσαμε, δεν προλάβανα και να κάνω μαθήματα, να ετοιμαστώ για πανεπιστήμιο και πήγα, έδωσα στο ΤΕΜΙ στη Θεσσαλονίκη σε ένα διαγωνισμό χειριστών, κάτι τέτοιο ήτανε, και πήρανε λίγους. Δεν αντιμετωπίσατε εμπόδια δηλαδή από τον κοινωνικό σας περίγυρο, από την οικογένεια, στο να ακολουθήσετε ακαδημαϊκές σπουδές? Ναι, μου το επιτρέψανε. Ξεκίνησα, πάντως βρέθηκα από εδώ κάποια τηλέφωνα που υπήρχαν, κάτι αστυνομικού, είχα ένα τηλέφωνο που μπορούσα να πάω να ρωτήσω. Μου είχαν δώσει κάποια άλλα τηλέφωνα. Αλλά τελικά εκεί γνωρίστηκα περισσότερο με ανθρώπους και κάθισα αρκετό καιρό εκεί πέρα, γιατί ήταν η περίοδος του καλοκαιριού και ήταν η έκθεση, και φιλοξενήθηκα από, κριτικός ήταν από Ηράκλειο, και είχε 2 κόρες της ηλικίας μου και ένα μικρό αγόρι που του έκανα τότε μάθημα εγώ, και με πήραν σπίτι τους, γιατί στην αρχή έμεινα σε ξενοδοχείο, ήταν δύσκολα τα πράγματα. Ένα βράδυ έμεινα σε ξενοδοχείο, μετά γνώρισα αυτούς τους ανθρώπους και με πήραν σπίτι τους. Και πέρασα δηλαδή όμορφα εκείνο το καλοκαίρι, κάθισα όσο θέλανε, μου επιτρέψανε, δηλαδή που με θέλανε και παρέα. Και λέω, πήγαινε το παιδί για να δώσει εξετάσεις για το γυμνάσιο και ήθελε, τέλος πάντων. Ήταν η ίδια παρέα τα κορίτσια της ηλικίας της δικής μου. Γίναμε φίλοι από τότε. Τις σπουδές σας όμως, αν γνωρίζω καλά, δεν τις ολοκληρώσατε, γιατί είχαν προετοιμάσει ένα γάμο για εσάς στην Κρήτη? Όχι, δεν ήταν έτοιμο. Δεν ήταν έτοιμο. Προέκυψε. Εγώ κατέβηκα για διακοπές τα Χριστούγεννα. Και ο αδερφός μου, είχα μικρότερος από μένα, έγινε πλοίαρχος, δεν ήταν ακόμα, ήταν δόκιμος. Και έφυγε αυτός και μετά κατέβηκα εγώ στην Κρήτη και πήγα σπίτι μας. Έτυχε γιορτές το Χριστουγέννο, κάτι ήταν να πάω και σε μια δουλειά, ένας ξάδερφος μου λέγε στο αεροδρόμιο, να πηγαίνω μετά να δίνω εξετάσεις μονάχα. Και έγινε όταν συζήτηση, αλλά προέκυψε προξενιό. Δεν το περίμενα, δεν κάτι που το περίμενα. Ούτε μπορούσατε να αντιδράσετε σε αυτό. Και δεν αντέδρασα, γιατί λέω μην το μετανιώσω μετά και δεν είπα όχι. Και οπότε μετά ήρθε η οικογένεια. Μέσα σε λίγο διάστημα
Τέλος πάντων είπαμε, δέχτηκα κι εγώ και έγινε και ο γάμος μέσα σε ένα μήνα. Από τότε, από εκεί και πέρα, ο άντρας που αντρεύτηκα ήταν σε μια οικογένεια που ήταν το μόνο παιδί. Οπότε δεν είχαν άλλο και αυτό όλα γίνανε σύντομα. Και σε ένα μήνα παντρεύτηκα, Φεβρουάριο, στο γύρισμα του χρόνου έκανα και το πρώτο μου παιδί. Και σας έμεινε κάποια πικρία ή κάποια επιθυμία που δεν ολοκληρώσετε τις σπουδές σας έκτοτε? Δεν μετάνιωσα γιατί τουλάχιστον ήταν κάπως εύκολη η οικογένεια που μπήκα. Οπότε δεν είχα. Δεν θελήσατε στο μέλλον δηλαδή κάποια στιγμή? Όχι, δεν ήταν και εύκολο? Δεν γινόταν. Απλώς ο άντρας μου και αυτός χρειάστηκε να δώσει εξετάσεις. Εγώ επειδή είχα πρόσφατα τα μαθήματα, αυτός είχαμε διάφορα 7 χρόνια τόσο. Και είχε πάει στο εξωτερικό, μετά γύρισε γιατί είχε πάει Αγγλία και ήταν χειμώνας δύσκολος και ένα παιδί όταν γύρισε πίσω και ξέρω εγώ. Και έτσι υπήρξε ένας διαγωνισμός και έδωσε εξετάσεις για τη ΔΕΗ, διαγωνισμό και διαβάζαμε μαζί. Ήταν δηλαδή σε όλα αυτά σύντομα, μέσα σε λίγο χρόνο γίνανε όλα. Εσείς παράλληλα όμως είχατε και άλλα ενδιαφέροντα από όσο γνωρίζω, δηλαδή παρακολουθούσατε σεμινάρια και για πρώτες βοήθειες, για μοντιστική. Πολλά γινόντουσαν την εποχή, ήταν πραγματικά πολλά σεμινάρια και όλα με ενδιαφέραν και όλα τα παρακολουθούσα. Και πρώτες βοήθειες ήταν και πολλά και άλλα διάφορα. Ήταν, να θυμηθώ, και μοντιστική, κόψιμο και έντυμα, ράψιμο. Και στην πορεία ήρθε και το ενδιαφέρον για την κριτική φορεσιά, έτσι? Ναι, έτυχε, ξεκίνησε ένα σεμινάριο με τον δάσκαλο που τον πείσανε. Κάποιες κυρίες που βλέπανε ότι χάνεται η τέχνη, ήταν η κυρία Μιλονάκη, μακαριστή η κυρία Ελένη Μιλονάκη, αυτή ήταν δραστήρια γυναίκα, δεν είχε παιδιά και ενδιαφερόταν πολύ για την παράδοση. Αυτή γνώρισα καταρχήν, αλλά γνώρισα και ύστερα και άλλες κυρίες και είχαν ενδιαφέρον όλες για την παράδοση και πήγα και ξεκίνησαν τα μαθήματα με διάφορες κυρίες ύπεθα. Τελικά κάποιες στη διαδρομή τα παρατήσανε, κάνανε λίγο, θα είχαν και άλλα ενδιαφέροντα και 3 ολοκληρώσαμε την πλήρη ανδρική φορεσιά που έδειξε ο ίδιος ο παππούς αυτός, λέγονταν Βασίλης Ποθουλάκης, ναι. Ο οποίος ξαφνικά έφυγε από τη ζωή και κληθήκατε εσείς να αναλάβετε. Ήδη είχαμε τελειώσει δηλαδή η πλήρη ανδρική φορεσιά. Όλα τα κομμάτια. Ανοιχτό γελέκο, σταυρωτό γελέκο, μητάνη, κάπα. Όλα αυτά τα είχαμε ολοκληρώσει και είχαμε κάνει και οι άλλες κυρίες. 2 κυρίες ήταν συνυφάδες αυτές και συνεργαζόντουσαν μεταξύ τους. Και κάναμε την πλήρη ανδρική φορεσιά η κάθε μιας μέρα. Εν τω μεταξύ είχαν βάλει κι άλλο μάθημα, είχαν τελειώσει τα σεμινάρια, είχαν ξαναβάλει σεμινάριο και πήγαινα κι εγώ και ήταν ακόμα ο Ποθουλάκης, αλλά αυτός πέθανε ξαφνικά. Και μάλιστα κρατούσα αυτό που είχα, ένα κοντόχι της προγιαγιάς μου, το λέμε κοντόχι, ζυπώνι. Αυτό μου κόψαμε ένα για να το αρχίσω να κάνω τα γυναικεία φορεσιά. Αυτός δεν είχε ασχοληθεί με τα γυναικεία, γιατί την εποχή εκείνη οι γυναίκες δεν μπορούσαν παραδοσιακές φορεσιές και μόνο τα ανδρικά. Και πέθανε ξαφνικά. Οπότε και το μάθημα, το σεμινάριο που είχε αρχίσει εκείνος, ανάλαβα εγώ να το συνεχίζω. Ήταν η αρχή που να κάνω μαθήματα. Πώς νιώσατε τότε, είχατε ανησυχία? Το ήθελα, όχι, μου άρεσε, με ευχαριστούσε. Δεν είχατε άγχος δηλαδή για το πώς θα συνεχιστεί? Όχι, στην αρχή ήταν καινούργιες μαθήτριες και κάποια στιγμή αρχίσαν και εμφανιζόταν και αγόρια, δηλαδή που θέλανε να ασχοληθούν με την. Μπήκανε και αυτά κάποιες, τέλος πάντων ορισμένα δεν συνεχίσανε, κάτι κάνανε. Και τέλος πάντων τα μαθήματα επαναλαμβάνονταν κάθε χρόνο, τέλειωνε το σεμινάριο, ξαναβάζανε, η νομαρχία με επιτροπό, το ενέκρινε
Και γινόταν συνέχεια και ό,τι ήθελα βοήθεια να βγάλω φωτοαντίγραφα, να βοηθάω τις μαθήτες όσον αφορά με αυτά που λέγαμε. Προσπάθησα και εγώ και είχα το ελεύθερο ότι ήθελα να πάω από τη Τηλεομαρχία να μου βγάλουν φωτοαντίγραφα. Άρα παράλληλα κάνετε και έρευνα. Ναι, και διάβαζα και εγώ, έκανα συγκέντρωνα πληροφορίες και όταν είχα συγκεντρωμένα να τα δίνω ύστερα στις μαθήτρες, να τα μελετάνε και τα αξιοποιούν. Έτσι κυλήσανε πολλά σεμινάρια και έκανα και στα Χανιά και στο Ρέθυμνο, που μου ζητήσανε, πήγαινα. Βολευόντουσαν, παράλληλα με την οικογένεια και με το σπίτι μου, τα βόλευα. Ήταν κάτι που σας άρεσε και σας άρεσε μου άρεσε, ναι, και βρισκόταν ο χώρος, ναι. Τα παιδιά ήταν μεγαλωμένα, τα παιδιά μου, τα αγόρια είχαν μεγαλώσει, το κορίτσι ήταν αυτή μικρό και θυμάμαι κάποια φορά και πήγαινα στο Καστέλι, γιατί έκανα και στο Καστέλι. Η επισκοπή του Καστελίου είχε ζητήσει και να γίνεται το μάθημα και πήγαινα εκεί και θυμάμαι γκρίνιαζε μη φύγω. Τέλος πάντων, κάποια φορά συνέβη και κάτι στο σπίτι, κάτι ξέχασα και πήγαινε στα αγγλικά η Μαρία και γύρισε και ήταν καπνό στο σπίτι, είχα αφήσει κατσαρόλα και έτρεξε και πήγε στον Άγγελο και ήταν ο Άγγελος στον Δήμο κοντά και δεν βγάλαν την κατσαρόλα έξω. Αυτά συμβαίνουν. Ναι, όταν έχεις πολλά πράγματα στο κεφάλι σου. Ναι. Φεύγω να προλάβω το λεωφορείο, να προλάβω να πάω, όπως και όταν πήγαινα Ρέθυμνο. Να προλάβω το λεωφορείο, να προλάβω να μαγειρέψω, να αφήσω δηλαδή και το σπίτι και όταν θα ερχόμουν ύστερα το μεσημέρι να είναι όλα έτοιμα.